Δεν μπορούμε να μιλάμε για παραδοσιακούς σπόρους, δεν μπορούμε να μιλάμε για παραδοσιακή καλλιέργεια και δεν μπορούμε να μιλάμε γενικά για μια επιστροφή στη ζωή, σε μια βιώσιμη σχέση με τη φύση, χωρίς να μην ξέρουμε και να μην μπορούμε να διαχειριστούμε και να διαχειριστούμε τα οργανικά υπολείμματα στην καθημερινότητά μας. Δεν πάει το ένα χωρίς το άλλο. Οπότε, επηρεασμένη από και τη δική μου εμπειρία, αλλά και την δουλειά που κάνουμε στο αγρόκτημα παραδοσιακής και φυσικής καλλιέργειας FIFA στην Καλαμάτα, που ουσιαστικά αποτελούμε μια ομάδα που έχουμε ταχθεί στη σποροφύλαξη και στη μετάδοση πληροφοριών σε νέους, γενικά στον κόσμο που ενδιαφέρεται, είδαμε και προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε την οικοποστοποίηση, την οικιακή οικοποστοποίηση και τη συνοικιακή, ένας δεύτερος όρος που θα τον αναλύσουμε στη συνέχεια, ως μια βασική και ίστατη λύση σε θέματα διαχείρισης οργανικών απορριμμάτων στην καθημερινότητά μας και σαν μια λύση για την αυτάρκεια στην γεωργία όσον αφορά την έβρεση χώματος και την έβρεση λιπάσματος. Οπότε, τι είναι η οικοποστοποίηση? Η οικοποστοποίηση γενικά αφορά και αναφέρεται στη διαδικασία της αποσύνθεσης όλων των οργανικών υλικών που υπάρχουν γύρω μας. Σημεία κομποστοποίηση θα δούμε και μέσα στο δάσος. Σημεία κομποστοποίηση θα δούμε από μόνο τους να υπάρχουν και μέσα και στα χωράφια, σε αλάνες που υπάρχουν χύμα χορτάρια ή χύμα φύλλα, τα οποία το ένα έχουν κάτσει πάνω στο άλλο. Τι θα δούμε? Ότι όταν πέφτουν όλα αυτά τα φύλλα το ένα πάνω στο άλλο, διαλύονται, ξεραίνονται, πέφτουν στο χώμα, διασπώνται σιγά σιγά από μικροοργανισμούς που πολύ όμορφα ανέφερε προηγουμένως ο κ. Καράς, και τελικά τα κομμάτια αυτά των νεκρών φυτών εξαφανίζονται και στη θέση τους έρχεται αυτό που λέμε compost, χώμα, δηλαδή ένα χωροδούλευτο σκούρο χώμα που το βρίσκουμε στα δάση κάτω από τα φύλλα που σαπίζουν. Αυτό είναι αυτό που παλιότερα λέγανε χούμους. Ένα ελαφρύ αφράτο χώμα. Εκεί είσαι, στο δικό μου Ναι. Αυτό λοιπόν το χούμος είναι ο σκοπός όταν ξεκινάμε την κομποστοποίηση. Προσπαθούμε να προσφέρουμε ένα κατάλληλο περιβάλλον στους οργανισμούς που ζουν σε σωρό της κομποστοποίησης, δηλαδή του σημείου που θέλουμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε κομποστοποίηση, προκειμένου να μπορέσουμε να δώσουμε τις διαδικασίες, τις συνθήκες τις κατάλληλες να ξεκινήσουμε τη ζύμωση και να δημιουργηθεί το χώμα. Μπορούμε να επιλέξουμε είτε να το κάνουμε χύμα, απλά, δηλαδή αν έχουμε γη, αν έχουμε κήπο, αν έχουμε μια μεγάλη καλλιέργεια, μπορούμε να ξεκινήσουμε απλά σαν λόγο να ορίσουμε ένα μέρος της περιοχής μας και να πούμε ότι εκεί μπορούμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε κομποστοποίηση και απλά να αποφέρουμε τα οργανικά μας υλικά, ή μπορούμε να το κάνουμε σε ένα, ορισμένο περιβάλλον που λέμε κομποστοποιητή, ο οποίος μπορείτε είτε να κατασκευαστεί αυτοσχέδια, είτε και να αγοραστεί. Να έχουμε πάντα υπόψη ότι όλα αυτά τα πράγματα που έχουν να κάνουν με τη φυσική καλλιέργεια, την παραδοσιακή καλλιέργεια και την κομποστοποίηση, επειδή ακριβώς είναι μεν παλαιά γνώση, αλλά την ξαναανακαλύπτουμε στις μέρες μας, θα πρέπει να προσπαθήσουμε να την απομονώσουμε από στοιχεία κέρδους για να την καταλάβουμε. Δηλαδή, κομποστοποίηση μπορούμε να κάνουμε με 0 κόστος. Αυτό τι σημαίνει? Ότι από τη στιγμή που έχουμε βρει το μέρος μας, θα πρέπει να ξεκινήσουμε και έχουμε ορίσει το πώς θα το κάνουμε, είτε σε ένα ξύλινο κουτί, είτε σε ένα χύμα logo. Θα πρέπει να μάθουμε και να είμαστε πολύ πιστοί στο τι βάζουμε μέσα να ξεκινήσει να γίνει η κομποστοποίηση. Οπότε, θεωρητικά, όλες οι οργανικές ουσίες είναι κατάλληλες για να κομποστό σωρό. Ο σωρός μας, να έχουμε υπόψη ότι χρειάζεται να έχει μια κατάλληλη αναλογία μεταξύ άνθρακα και αζότου που είναι 3/1, αλλά θα το πούμε και στη συνέχεια. Άρα, τι χρησιμοποιούμε στον κομποστ, πώς κάνουμε κομποστ, τι ξεκινάμε να βάζουμε? Ξεκινάμε σίγουρα με τα οργανικά υπολείμματα που έχουμε στην κουζίνα. Όλοι έχουμε υπολείμματα, όλοι μαγειρεύουμε και όλες οι κυρίες φτιάχνουν σαλάτες, φτιάχνουν σούπες, φτιάχνουν διάφορα πράγματα. Οπότε όλο αυτό που μένει, φλούδες, τα λαχανικά, τα φρούτα, τα σαπισμένα ή ό,τι απομένει, μπορεί να είναι μια κατάλληλη αρχή, μια κατάλληλη ώρες να ξεκινήσουμε την κομποστοποίηση.
από αυγά, βάζουμε υπολείμματα από σαλάτες. Δηλαδή, υπολείμματα από σαλάτα τι σημαίνει? Ότι έτσι όπως είναι η σαλάτα, μπορούμε να αφαιρέσουμε το πολύ το λάδι, γιατί υπόψη στο κομπόστ δεν θέλουμε λάδι, ειδικά το τηγανισμένο. Και γενικά το λάδι μας βαραίνει, δεν το θέλουμε. Μπορούμε λοιπόν να αφαιρέσουμε το πολύ λάδι από το φαγητό μας ή από τη σαλάτα μας και το υπόλοιπο να το βάλουμε στο κομπόστ, στο κομπόστοσορό μας. Μπορούμε να βάλουμε τσόφια από αυγά, μπορούμε να βάλουμε υπολείμματα καφέ, τσαγιού, υπολείμματα δρασμένων φαγητών. Προσπαθώ να βρω. Προτιμούμε τους ξύλινους του, τουλάχιστον εμείς προσωπικά από το κτήμα, προτιμούμε τους ξύλινους του κοστοπλητές, γιατί το ξύλο είναι ένα υλικό που αναπνέει. Και γενικά στο ξύλο έχουμε δει ότι όλη η ζύμωση γίνεται με όμορφο τρόπο και αρμονικό. Δηλαδή δεν έχουμε πολλή υγρασία, δεν έχουμε αναπτυγμένες θερμοκρασίες. Το πλαστικό πολλές φορές μπορεί να ανεβάσει τις θερμοκρασίες λόγω του ότι είναι πλαστικό. Άρα φτιάξαμε ένα μοντέλο κομποστοποιητή, όπως έγινε, είχε και πορτούλα από κάτω και τι κάναμε? Προτείναμε σε ομάδες και συλλόγους της Καλαμάτας να τον υιοθετήσουν. Πήραμε την άδεια από το Δήμο να το βάλουμε σε δημόσιο χώρο πρασίνου και ζητήσαμε να οικειοποιηθούν αυτές οι ομάδες, περίπου το Κέντρο Κοινωνικών Καλαμάτας ή το Κεντρικό Καμία Καλαμάτας, ένα κομποστοποιητή στην κοντινή τους πλατεία ή σε ένα χώρο πρασίνου, να αρχίσουν να το λειτουργούν και να επικοινωνούν στη γειτονιά τους πώς δουλεύει αυτό. Και φυσικά αυτοί θα κάνουν το τελικό κομπόστ πίσω. Το παραγόμενο προϊόν. Και γιατί επιμέναμε τόσο πολύ στο να υπάρχει μια ομάδα που τον υιοθετεί και τον ελέγχει και τον επιμελείται? Γιατί ακριβώς έτσι εκπαιδεύεται ο κόσμος. Ο κόσμος εκπαιδεύεται στην κομποστοποίηση με το να την κάνει ο ίδιος, με το να ανακατευτεί με τα σκουλίκια, με το να ανακατευτεί να βρωμίσουν τα χέρια του από τα λάδια που θα διαχωρίσει τη σαλάτα από το υπόλοιπο υπόλοιμα, με το να δει ο ίδιος. Όσο προσπαθεί κάποιος να ελέγξει τις διαδικασίες που γίνονται, που παράγονται φυσικά στη φύση, τόσο εμείς χάνουμε γνώση και πληροφόρηση. Οπότε πιέσαμε σε αυτό και αυτό το πράγμα είναι λειτουργεί στην Καλαμάτα. Δεν λέμε ότι θα επαλύσει το πρόβλημα των σκουπιδιών. Είναι μια πρόταση μιας ομάδας πιεστική προς το Δήμο και μια πρόταση γενικά αυτοδιαχείρισης των σκουπιδιών που μπορεί να υιοθετηθεί από πολλές ομάδες και από άλλους συλλόγους και από άλλους φορείς. Αλλά. Εφαρμόζεται. Ναι, ήδη εφαρμόζεται και 1,5 χρόνια στην Καλαμάτα. Αυτή τη στιγμή θα δείτε. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν γύρω στα 16 σκουπιά. Επειδή εφαρμόζεται και 2 χρόνια στην Καλαμάτα, τον πρώτο χρόνο που τα βάλαμε τα πρώτα 10 και είχαμε έτσι μια επιμέλεια, γιατί δεν θέλουμε κέρδος από αυτήν την ιστορία. Θέλουμε να υπάρξει αυτή η ευρεία περιβαλλοντική συνείδηση σε όλους τους πολίτες για να καταλάβουν αυτοί τι γίνεται με τα σκουπίδια. Είδαμε ότι φυσικά ο κόσμος το χρησιμοποιούσε, ειδικά σε ένα κομποστοποιητή στη Δυτική Παραλία που το είχε πάρει μια ταβέρνα. Πραγματικά ο άνθρωπος μας έλεγε ότι έχει κάνει ένα σκασμό κομπόστ, κατά λέξη αυτό. Ο κομποστοποιητής που μπήκε στην πλατεία Όθωνος έχει δώσει κομπόστ σε τριγύρω ανθρώπους που μένουν στην πλατεία Όθωνος. Ο Δήμος, επειδή είδε ότι αυτό κάτι κινείται, κάπως αλλάζουν τα πράγματα, μας ζήτησε να βάλουμε και άλλους κομποστοποιητές για τα οργανικά υπολείμματα των πάρκων και εμείς πιέσουμε ώστε αυτοί οι κομποστοποιητές να είναι και μονάδες κομποστοποίησης για τους κατοίκους της περιοχής. Τι θέλω να σας πω με αυτό, ότι κάτι τόσο απλό που έγινε με μια πίεση κάποιων ανθρώπων έχει ένα πρακτικό αποτέλεσμα που δεν είναι τόσο ορατό γενικά, γιατί δεν το έχουμε δημοσιοποιήσει τόσο πολύ, δεν το έχουμε δημοσιοποιήσει τόσο πολύ, αλλά έχει αποτέλεσμα. Και αν ξεκινήσετε κομποστοποίηση στο σπίτι σας, ή ακόμα καλύτερα, αν μπορείτε να βρείτε έναν συνοικιακό κομποστοποιητή, να μένετε Καλαμάτα, θα δείτε ότι ο όγκος του παιδιών σας μειώνεται κατά 50%. Γιατί σχεδόν τα οργανικά υπολείμματα που έχουμε καθημερινά, μάλλον οι ύλοι που χρησιμοποιούμε στο σπίτι μας, κατά ένα 50% είναι οργανικής φύσης. Οπότε έχει μεγάλη αξία η αυτοδιαχείριση των οργανικών σκουπιδιών μας και δει το να ξεκινήσουμε να κάνουμε κομποστοποίηση είτε στο σπίτι μας, είτε στον κήπο μας, είτε στο χωράφι μας, ακόμα καλύτερα στη γειτονιά μας. Έχουμε κουραστεί, το καταλαβαίνω αυτό, γιατί έχουν βοηθήσει και πολλά πράγματα. Θα προτιμούσα, αν υπάρχουν κάποιες απορίες, να κλείσουμε έτσι για 3 λεπτά παρά να μιλήσω άλλο εγώ. Ναι. Η κατασκευή του κομποστοποιητή, ναι. Αυτό το κομπόστ που έχουμε τα οργανικά τα απολύματα, πάει κάποιος στο χώμα. Ναι, είπαμε απαραίτητη συνθήκη για εμάς εδώ που ζούμε σε περιοχές που είναι μεταξύ χωριού και πόλης, είναι να κάνουμε κομποστοποίηση στο χώμα. Γιατί χρειαζόμαστε τους μικροοργανισμούς του χώματος.
είπαμε και στην αρχή ότι η ζύμωση, το κομπόστ, δημιουργείται μέσα από την ζύμωση οργανικών υλικών. Ναι. Είναι για να βγει απλά το τελικό κομπόστ. Ναι. Γιατί κάθε φορά βάζουμε οργανικά που είπαμε προηγουμένως και μπορείτε να βρείτε και φυλάδια μας στο κομποστοποιητή για να δείτε ακριβώς τι βάζουμε. Και κάθε φορά από πάνω χρειάζομαστε χώμα.